Παίρνω γιουβέτσι και όσο ψήνεται το κρέας και μέχρι να ρίξω το κρυθαράκι, έχω ένα νεκρό χρόνο τον οποίο δεν ξέρω να τον κάνω και αποφάσισα να γυρίσω ένα βιντεάκι για το ΔΕΠ που έχω πάρα πολύ καιρό. Διαγνώστηκα με ΔΕΠ και αυτισμό πριν 3 χρόνια. Ξεκίνησα φαρμακευτική για ΔΕΠ παίρνοντας κονσέρτα των 18 mg, τη μικρότερη δόση δηλαδή. Τον πρώτο μήνα ήταν πολύ περίεργα τα φάρμακα, ενώ μπορούσα να συγκεντρωθώ, ηρέμησε το μυαλό μου. Όλα ήταν λίγο πιο γραμμικά και όχι χαοτικά. Ο συναισθηματικός μου κόσμος είχε εξαφανιστεί, ήταν όλα flat, έβλεπα ανθρώπους που λάτρευα και απλά διαφορούσα για την ύπαρξή τους. Ο ψυχίατρος μου είχε πει να κάνω υπομονή 1 μήνα και θα ισορροπήσει αυτό. Και πράγματι, στον 1 μήνα επανήλθε ο συναισθηματικός μου κόσμος, άλλαξε ο τρόπος που τον εξέφραζα. Δεν νιώθω αυτή την αδιανόητη υπερένταση όταν ήμουν ενθουσιασμένη. Ούτε την βαθιά θλίψη ή βαθιά οργή όταν θύμωνα. Το οποίο ήταν, εντάξει, κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις, αλλά είναι καλή φάση. Γιατί είναι μεν ωραίο να υπερενθουσιάζεσαι, αλλά το αντίθετο είναι πολύ ζόρι. Οπότε, ναι, εκεί πήγανε πάρα πολύ καλά γενικά τα φάρμακά μου. Μπορούσα να δουλέψω όταν βαριόμουν να δουλέψω. Μπορούσα να κάνω πράγματα τα οποία γνώριζα πολύ καλά πώς να κάνω, αλλά πριν τα φάρμακα δεν μπορούσα να τα κάνω, όσο καλά και αν ήξερα να τα κάνω. Και μετά από 6 μήνες βελτιώθηκε πάρα πολύ η μνήμη εργασίας μου, το οποίο ήταν απίστευτο, γιατί εκεί που δεν μπορούσα να μάθω ένα 5 λεπτό, ξαφνικά βρέθηκα να παίζω 80 λεπτά κείμενο, ας πούμε, χωρίς σημειώσεις. Είχε κάποια side effects, τα οποία ήταν ενοχλητικούλια, αλλά ευτυχώς στη δική μου περίπτωση τα θετικά ήταν 1000 φορές περισσότερα από τα αρνητικά. Τα side effect μου ήταν κυρίως τα δόντια μου, βγάζανε πολύ περισσότερη πλάκα. Ήδη επειδή έχω ένα σύνδρομο που δεν αιματώνονται καλά τα άκρα και είναι μονίμως παγωμένα και ιδρωμένα χειμώνα καλοκαίρι, αυτό έγινε ακόμα χειρότερο. Και κράτησα τα φάρμακα για αρκετό καιρό. Κάποια στιγμή είχαμε λήψεις. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται, θα σας πω, γιατί δεν τα παίρνω πια, οπότε έχω βγει από αυτή την αγωνία. Αλλά όταν ήταν η λήψη, η αγωνία του να βρεθούν τα φάρμακα για να μπορώ να δουλέψω ήταν πολύ μεγάλη. Γενικά κατάλαβα ότι όντως δεν είναι θυστικά, τουλάχιστον στη δική μου περίπτωση δεν είναι θυστικά καθόλου στα κονσέρτα. Ίσα-ίσα που ήταν φορές που ξέχναγα να τα πάρω και τα έκοψα μόνη μου μετά από συνεννόηση με τον γιατρό. Μου είχε πει, στη δική μου περίπτωση μπορούσα να πάω στη στιγμή να σταματήσω να τα παίρνω χωρίς να έχω κάποιο πρόβλημα. Και όντως όσες φορές τα ξέχναγα ή με το που τα έκοψα δεν είχα κανένα withdraw που λένε. Ήμουν πολύ κομπλέ. Απλά ήμουν ο παλιός ηλίθιος εαυτός μου και μου έλειπαν οι στιγμές που μπορούσα να είμαι λειτουργική. Αυτό. Οπότε, αν ήμουν σε κάτι εθισμένη, ήμουν εθισμένη στο να είμαι λειτουργική και όχι στην ουσία. Το καλοκαίρι πέρασα μια πολύ περίεργη φάση, όπου είχα πρόβλημα με τις περιόδους μου, ερχόντουσαν όποτε να είναι, και ήμουνα σε τρομερή σύγχυση και όταν έπαιρνα τα φάρμακα ένιωθα τρομερό, ένιωθα σαν να παίρνα ντρόγκα κάπως, το ένιωθα στο πρόσωπο και είχα διπλοπία. Διπλοπία έχω συνήθως όταν είμαι πολλές ώρες κολλημένη στο κινητό επειδή έχω αισθηματισμό και μετά κοιτάω μακριά, αλλά με τα κονσέρτα σαν να ήταν πολύ πιο έντονο. Δηλαδή δεν χρειαζόταν να κοιτάω τόση ώρα στο κινητό που δεν μπορούσα να οδηγήσω. Και είμαι βέβαιη ότι ήταν από τα κονσέρτα, γιατί ήταν και ο λόγος που τα σταμάτησα. Και όντως τα μάτια μου είναι πολύ πιο ξεκούραστα χωρίς τα κονσέρτα. Αυτό όμως πρέπει να συνδέεται με τις αλλαγές ορμονικές, γιατί πλέον στα τα 40 και δεν είμαι σε πρόωρη εμεινόπαυση, όπως υπήρχε μια πιθανότητα, αλλά εξετάσεις που έκανε γυναικολογικής δείξαν ότι αρχίζει σιγά σιγά το σύστημά μου το γυναικολογικό να γερνάει. Και φαίνεται οι αλλαγές των ορμονών μου επηρέασαν και την side effects. Οπότε, ναι, αναγκάστηκα να κόψω τα κονσέρτα γιατί πρέπει να οδηγάω. Μου λείπουν πάρα πολύ, αλλά τα φάρμακα αυτά τα ξεκίνησα σε μια περίοδο της ζωής μου πάρα πολύ δύσκολη συναισθηματικά, όπου έπρεπε να διαχειριστώ πάρα πολύ ζώρικες καταστάσεις και αν δεν έπαιρνα τα φάρμακα αυτά, νομίζω ότι δεν επιβίωνα ή δεν θα τα κατάφερνα, εν πάση περιπτώσει, τόσο καλά όσο τα κατάφερα. Αυτή τη στιγμή, ναι, μεν έχω επιστρέψει στο να μην θυμάμαι τίποτα, στο να μπερδεύομαι, στο να ξεχνάω συνέχεια τα κλειδιά μου απ' έξω, να θυμώνω, να κλαίω, να μην μπορώ να είμαι ψύχρεμη με τα παιδιά μου, γενικά όλα να είναι μαζί, μπάχαλο, να πακετώνομαι όταν πάω να πάρω τα παιδιά από το σχολείο, γιατί ακούω όλο αυτό το πράγμα και μετά χρειάζομαι 700 ώρες για να συνέλθω.
είναι πάρα πολλά τα συμπτώματα. Αλλά επειδή μετά τη διάγνωση σιγά σιγά έχω χτίσει τη ζωή μου έτσι ώστε να νιώθω άνετα και να μπορώ να λειτουργώ. Έχω γεμίσει το σπίτι μου με πίνακες ανακοινώσεων, σημειώνω τα πάντα σε σημεία που μπορώ να τα δω. Οπότε στην ουσία έχω βγάλει τη μνήμη εργασίας μου, την έχω βγάλει σε χαρτί έξω σε ένα σημείο που δεν υπάρχει περίπτωση να μην τη δω. Δηλαδή έχω φτιάξει συστήματα τα οποία βοηθάνε μέχρι ένα σημείο. Και επίσης πάτησα να βγάλω ανθρώπους από τη ζωή μου που μου κάνουν trigger. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι κακοί ή καλοί άνθρωποι. Έχει να κάνει με το πώς εμένα με επηρεάζανε αρνητικά. Σύμφωνα με τα δικά μου κόμπλεξ, σε συνδυασμό φυσικά και με τα δικά τους. Οπότε, για να καλύψω το κενό των φαρμάκων, έκανα αλλαγές στο περιβάλλον μου και στις σχέσεις μου για να μπορώ να λειτουργώ στο δυνατόν καλύτερα. Και όταν λέμε να λειτουργώ, εννοώ να μην εξοργίζομαι, τσακώνομαι κτλ. Τώρα, για παράδειγμα, έχω αναλάβει ένα ιβεντάκι μαζί με μία φίλη, η οποία είναι και αυτή δέπη. Ζορίστηκα πάρα πολύ, στρεσαρίστηκα πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, όταν έπρεπε να κάνω ένα off, έκανα off το τηλέφωνο, δηλαδή συνειδητά να, restart τον εαυτό μου, κάνοντας μικρά break. Συνειδητά έβαζα τον εαυτό μου σε μια κατάσταση να μπορεί να είναι όσο πιο πολύ ειρηνική η συνεργασία μας. Και εντάξει, έχει βγει βέβαια και πολύ μπροστά ο αυτισμός σε αυτό το event, όπου οι χρόνοι πρέπει να είναι έτσι, με όλα θέλω να είναι οργανωμένα κτλ. Οκ. Μπορεί ένας άνθρωπος με δέπη να υπάρξει και με αυτισμό να υπάρξει χωρίς φαρμακευτική αγωγή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και θέλει συστήματα και τακτικές και ρουτίνες που αν βγεις από αυτές μετά χάνεις την μπάλα. Και απλά μαθαίνει. Εντάξει, εμείς ξέρουμε να επιβιώνουμε στο χάος, οπότε κάπως θα την παλέψουμε, αλλά δεν είναι εύκολο. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, ψυχοθεραπεία, αυτό δεν αλλάζει. Και ξέρω ότι στο μέλλον, αν αντιμετωπίσω πάλι ζώρικες περιόδους με πολλά trigger, θα ξαναμπω σε διαδικασία φαρμακευτικής αγωγής. Αν χρειαστεί να μάθω καινούργια κείμενα, αναγκαστικά θα πρέπει να ξαναρχίσω τα φάρμακά μου. Ευτυχώς άπαξ και τα μάθω, δεν τα ξεχνάω. Οπότε αυτό. Δεν λέω σε καμία περίπτωση όχι στα φάρμακα. Από προσωπική εμπειρία, όντως θεωρώ ότι αν δεν έχεις κάποιο πρόβλημα ηθισμού συγκεκριμένο ή σε μια περίπτωση, όντως δεν είναι ηθιστικά. 3 χρόνια δεν ανέβασα τη δοσολογία μου καθόλου, 18 μιλιγκράμμ, και 3 χρόνια ξέχναγα κατά καιρούς να τα πάρω, και όταν τα έκοβα είτε λόγω διαλύματος, είτε λόγω έλλειψης, είτε λόγω διακοπής γιατί δεν με παίρνει, δεν είχα κανένα σύμπτωμα withdraw. Αυτά. Οπότε, αν δεν είστε λειτουργικοί, διαφορετικά άτομα που δεν είστε λειτουργικά, συζητήστε με τον ψυχιατρό σας τα φάρμακα και μην τα φοβάστε. Αρκεί να ακολουθείτε τις οδηγίες του γιατρού σας. Προφανώς, ό,τι λέω για τα κονσέρτα δεν ισχύουν για τα αντικαταθλιπτικά, για τα χαλαρωτικά φάρμακα κτλ. Είναι πολύ διαφορετικά. Το ότι τα κονσέρτα μπορώ να τα σταματήσω όποτε θέλω και να αρχίσω όποτε θέλω δεν σημαίνει ότι αυτό συμβαίνει με τα άλλα φάρμακα. Κάντε μόνο αυτό που σας συμβουλεύει ο ψυχιατρός σας. Αυτά έχω να πω για το ΔΕΠΗ. Πάμε να δω τι κάνει το φρένο.